Τι συμβαίνει στο σώμα σας όταν τρώτε σπόρους τσία, ωφέλη και κινδύνους. Είναι πράγματι οι σπόροι τσία τόσο καλοί όσο λένε, λειτουργούν για όλους? Ποια είναι η καλύτερη στιγμή της ημέρας να τους καταναλώσετε? Σήμερα θα απαντήσουμε οριστικά σε όλες αυτές τις ερωτήσεις και θα ξεκινήσουμε ένα εξαντλητικό ταξίδι για να κατανοήσουμε από πού προέρχονται και τι κάνουν στο σώμα σας. Οπότε, μην κινηθείτε αν θέλετε να βελτιώσετε τη διατροφή σας, να αυξήσετε την καθημερινή σας ενέργεια ή απλώς να κατανοήσετε καλύτερα τι τρώτε. Τι είναι η τσία και από πού προέρχεται? Τι κρύβεται πίσω από τους σπόρους τσία? Προέρχονται από ένα φυτό ηθαγενές στο Μεξικό και τη Γουατεμάλα και χρησιμοποιούνταν ευρέως εκεί πριν από χιλιάδες χρόνια από πολιτισμούς όπως η Μάγια ή η Αζτέκοι. Στην πραγματικότητα, η λέξη τσία σημαίνει δύναμη στη γλώσσα των Μάγια και δεν είναι σύμπτωση, είναι μια πραγματική συγκέντρωση βασικών θρεπτικών συστατικών. Και σήμερα, αιώνες αργότερα, η σύγχρονη επιστήμη υποστηρίζει τη φήμη τους. Οι σπόροι τσία θεωρούνται ένα υπερτρόφιμο και έχουν όλους τους λόγους να αξίζουν αυτόν τον τίτλο. Τι συμβαίνει στο σώμα σας όταν τρώτε τσία? Μία από τις πιο ενδιαφέρουσες πτυχές των σπόρων τσία είναι ότι σχηματίζουν ένα παχύρευστο πικτό όταν έρχονται σε επαφή με τα γαστρικά υγρά. Αυτό το πικτό επιβραδύνει την απορρόφηση των υδατανθράκων από το σώμα μας, απελευθερώνει ενέργεια σταδιακά και αποφεύγει απότομες αύξηση του σακχάρου στο αίμα. Οι αντιοξυδοτικές ουσίες πολεμούν τον οξυδοτικό στρες, τα ω3 μειώνουν τη φλεγμονή και οι φυτικές ίνες στρέφουν τα καλά βακτήρια του εντέρου σας. Τα άτομα που τα καταναλώνουν τακτικά συνήθως παρατηρούν βελτίωση στην ενέργεια, καλύτερη πέψη, αυξημένη συγκέντρηση και καλύτερη διάθεση. Θρεπτικές ιδιότητες της τσία. Περίπου 28 γραμμάρια, 2 κουταλιές της σούπας, σπόρων τσία περιέχουν 11 γραμμάρια φυτικών ινών, παρατείνοντας το αίσθημα της πληρότητας. 4 γραμμάρια φυτικής πρωτεΐνης υψηλής ποιότητας. Είναι πιο πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα ακόμα και από το σολομό. Καλύπτουν το 18% των ημερήσιων αναγκών σε ασβέστιο. Περιέχουν μαγνήσιο, φόσφορο, ψευδάργυρο και κάλιο. Προστατεύουν τα κύτταρα χάρη στις αντιοξυδοτικές ουσίες. Και όλα αυτά με λίγες θερμίδες. Πραγματικά ωφέλη για το σώμα σας. Ρυθμίζει την πέψη. Βοηθά στον έλεγχο της όρεξης. Βελτιώνει το προφίλ της χολυστερόλης. Ισορροπεί τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Δυναμώνει οστά και δόντια. Βελτιώνει τη λειτουργία του εγκεφάλου. Πώς να καταναλώνετε σωστά τη τσία? Συνηθέστερος τρόπος: μουλιάστε ένα κουταλιά της σούπας σπόρου σε ένα ποτήρι νερό για τουλάχιστον 30 λεπτά ή όλη τη νύχτα. Μπορείτε να τους προσθέσετε απευθείας σε σμούδις, γιαούρτι, σαλάτες κλπ., αλλά πρέπει να καταναλώνονται με αρκετό υγρό. Μπορείτε να τους ενσωματώσετε σε συνταγές για ψωμί, μπισκότα ή επίδορπια. Ασφαλής δόση: 15 έως 30 γραμμάρια ημερησίως, 1 έως 2 κουταλιές της σούπας.